Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Στο σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα live 2ωρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε λοιπόν εμείς σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα βγει, ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Ποια ιστορία θα βγει σήμερα? Βασιλιάς Ξυφών, κομμένες με επικοινωνίες από κάποιον άνθρωπο που στο παρελθόν δήλωσε μη διαθέσιμος για σένα και τώρα αυτό που λέει είναι ότι θέλει να κάνει επικοινωνία μαζί σου. Λοιπόν, μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Θέλει λοιπόν να κάνει την επικοινωνία. Εσύ τώρα για να δούμε τι θα κάνεις εδώ. Βασικά όχι εσύ, για να δούμε τι θέλει να μας πει. Λοιπόν, πάμε λίγο στο παρελθόν να δούμε τι έγινε. Σε κρίση η ζωή σας στο παρελθόν, βασίλισσα νερού εσείς στο τώρα, σημαίνει ότι περιμένετε την αγάπη από αυτόν τον άνθρωπο. Αυτή η ενέργεια νερό και αέρας βγαίνει πάρα πολύ έντονα τώρα τελευταία, δηλαδή άνθρωποι που δεν τέριαξαν, δεν είχαν πολλά κοινά να πούν, τους ένωνε μια πολύ περίεργη ενέργεια της αγάπης. Δεν μπορούν μακριά αυτοί οι άνθρωποι και όταν είναι μαζί είναι σαν να είναι εχθροί. Μια περίεργη σχέση λοιπόν βγαίνει εδώ, τουλάχιστον όσο αφορά το παρελθόν σας. Στο μέλλον δείχνει με τους 4 ράβδους ότι θα έχουμε μια πολύ μεγάλη χαρά στο σπιτικό σας. Εδώ λέει θα χαρούν παιδιά ή θα χαρείτε για τα παιδιά σας από κάτι που θα έχουν μεγάλη επιτυχία, 1 ή 2 παιδιά, τέλος πάντων όσα παιδιά έχετε. Δείχνει μια ένωση οικογένειας, ένα πέρασμα πύλης, πύλη είχαμε 7 εβδόμου. Κάτι γίνεται λοιπόν, περιμένετε να ακούσετε κάτι πάρα πολύ καλό, λέει εδώ με την κάρτα της κρίσης, από τον βασιλιά των Ξυφών, δηλαδή από έναν άνθρωπο όπως είπα πριν, που βασικά που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν. 3 πεντάκτηνα, συνεργασία μεταξύ σας, εργαζόσασταν μαζί, αλλά δείχνει ότι εσείς σηκώνετε μεγάλο βάρος από αυτή τη συνεργασία. Μπορεί να κρατάτε τα λογιστικά βιβλία αυτού του ανθρώπου, της επιχείρησης τέλος πάντων. Σηκώνετε το βάρος. Αυτό που βγαίνει να σου πω εδώ είναι ότι μάλλον εσύ είχες το απαιτητικό κομμάτι της δουλειάς, δηλαδή εσύ κάνεις τη σκληρή εργασία, να σου το πω έτσι, μπορεί την παραγωγή ή μπορεί να είσαι στο γραφείο, αλλά να κάνεις τη δύσκολη δουλειά. Να εργάζεσαι για αυτό το άτομο επίσης ως εξωτερικός συνεργάτης, αλλά πάλι με συνεργασία. Αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρω εάν έχει κάποια τέχνη στα χέρια του και του κρατάς εσύ τα βιβλία ή δουλεύει σε τράπεζα και εσύ λογιστής, λογίστρια, νομίσματα βγαίνουν έντονα τελευταία. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Στο παρελθόν είμαστε ακόμη. Λέει να ξεκουραστείς για το παρελθόν σου, γιατί αυτή την κατάσταση την σκέφτεσαι, την ξανασκέφτεσαι και τελειωμό δεν έχει σκέψη και είστε πάρα πολύ πληγωμένοι. Έχετε δώσει αρκετές μάχες για αυτή την υπόθεση και σας έχει κουράσει. Αυτές οι μάχες που έχετε δώσει σας είχαν φτάσει σε ένα σημείο να μην έχετε καθόλου δυνάμεις και να σας γεμίσουν πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια. Δηλαδή αυτό το άτομο σας έφερε σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση
σε ό,τι αφορά την επικοινωνία και το μυαλό σας, δηλαδή σαν να ήθελε, όχι σαν να ήθελε, σαν να προσπαθείτε να αποδείξετε ότι δεν είστε ελέφαντας. Αφού δεν τρελαθήκατε πάλι καλά. Δεν τρελαθήκατε γιατί κάνατε κάτι σαν αυτοίαση. Είστε άτομα πανέξυπνα. Αυτό οι άνθρωποι λίγο το μπέρδεψαν, δηλαδή επειδή δίνατε ευκαιρίες. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν απέναντί σας στο μυαλό και αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν ήταν να σας μειώνουν. Εσείς λοιπόν λέγατε ότι σαν βασίλισσα νερού. Ας το αφήσω αυτό να περάσει, θα καταλάβει, δεν χρειάζεται να είμαστε σε κόντρα και έτσι ρίχνατε εσείς τον εαυτό σας και οι άλλοι νόμιζαν ότι είναι πιο έξυπνοι από εσάς. Γιατί είναι ακόλουθοι οι άλλοι, δηλαδή είναι ανώριμοι, άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να διαχειριστούν τις καταστάσεις και το μόνο που κάνουν είναι να φωνάζουν, να εκνευρίζονται χωρίς λόγο, να κάνουν φασαρία χωρίς λόγο, να πνίγονται, να δειλιάζουν. Αυτός που δειλιάζει τι κάνει, αυτό που είπαμε λίγο πριν. Τα βάζει με τους άλλους και προσπαθεί να πει για τους άλλους ότι δεν γνωρίζουν αυτοί, γιατί δεν γνωρίζει αυτός. Τέλος πάντων, στο τώρα τι γίνεται. Από αυτόν τον χωρισμό και οι δυο σας υποφέρετε. Σας έχει αφήσει βάρη οικονομικά. Να ξέρεις ότι αυτό το άνοιγμα έχει γίνει και σε live. Ακριβώς οι ίδιες κάρτες έχουν βγει. Στο τελευταίο live. Νέα Σελήνη στις 6 του μηνός είχαμε. Ακριβώς εκεί έχει γίνει και το ίδιο άνοιγμα. Τέλος πάντων, με άλλη τράπουλα για να καταλάβεις. Όμως οι ίδιες κάρτες ακριβώς μέχρι στιγμής. Λοιπόν, οικονομικά βάρη μεταξύ σας, οικονομικά βάρη που να άφησε η εργασία του ή με τούτα και με τα άλλα να καταστραφήκατε εσείς τα οικονομικά γιατί δώσατε λεφτά για την εργασία του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει ή φύγατε από την εργασία, από τη συνεργασία που είχατε γιατί δεν αντέχατε άλλο. Ή αν δεν συνεργαζόσασταν εσείς οι δύο, είχατε μια συνεργασία στο σπίτι, είχατε ένα γάμο, μια σχέση που τα μοιραζόσασταν και τώρα είστε σε μια φάση λοιπόν που πήρατε όλο το βάρος εσείς επάνω σας, μπορεί να κάνετε και δεύτερη δουλειά εδώ, αλλά ίσως το οικονομικό βάρος να ήταν περισσότερο από όσο αντέχατε. Με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει πραγματικά ότι ήρθε η ώρα στο τώρα να πάρετε κάτι σε επιστροφή. Εδώ μπορεί να σας χρωστάει χρήματα αυτό το άτομο, να θέλει να σου δώσει κάτι λίγα, κάτι ψίχουλα που λένε, απλά για να σε πλησιάσει, αλλά πρόσεξε. Ναι, θα είναι λίγα, αλλά πραγματικά θα θέλει να κάνει μια επανεκκίνηση και θα δίνει σιγά σιγά έτσι να σε κρατάει και σε αγωνία. Δηλαδή, εκεί που θα τα έχανες, τώρα θα σε ρίχνει ψίχουλα, για να έχετε μεταξύ σας επαφές. Για να δούμε. Εσείς από τα 8 ξύφη πάτε στα 2 ξύφη που αναρωτιέστε τώρα, θα το δείτε αυτό το ανάνθρωπο να έρθει, γιατί είπαμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα έχουμε πολλές επανασυνδέσεις και θα λέτε τώρα για ποιο λόγο ήρθε. Ήρθε γιατί θέλει να το βοηθήσω πάλι, ήρθε γιατί έβαλε μυαλό, εγώ τι αποφάσεις πρέπει να πάρω. Προσπαθώ να θεραπευτώ από αυτόν τον άνθρωπο, βέβαια δεν μπορώ να αποκολληθώ από αυτόν ή από αυτήν, αλλά είμαι συνέχεια σε διλήμματα. Από την άλλη, με το αστέρι και τους 6 ράδους δείχνει ότι όσοι παλεύετε και μάλιστα νιώθετε τώρα στην πιο δυνατή σας και πιο ισχυρή σας θέση, είστε σε μια φάση που έρχονται τα δώρα. Δηλαδή, μέχρι τώρα μπορεί να μην, κάποια οικονομικά θέματα μπορεί να σας κρατούσαν λίγο πίσω, αλλά τώρα σιγά σιγά σε κάτι κινείτε στα επαγγελματικά, οικονομικά σας γενικότερα, αρχίζετε να μπαίνετε σε διλήμματα, αν πρέπει εγώ αυτό το άτομο να το περιμένω, πρέπει να φύγω να κάνω μια καινούργια αρχή, ούτως ή άλλως στη Νέα Σελήνη πάντα η καινούργια αρχή μας κάνει στο μυαλό μας, καινούργια πράγματα, καινούργιες ιδέες. Έχετε και έναν υγιή εγωισμό με τον εαυτό σας, ότι πρέπει να στηρίξω τον εαυτό μου, να τον θεραπεύσω, ειδικά στα συναισθηματικά τώρα, ώστε να μην μπορεί κάποιος να με κουμαντάρει. Και με ακόλουθος νερού, ακόλουθος πεντάκτηνων, Παναγία μου, ναι, ωραία.
Δείχνει λοιπόν ότι ναι, ως ακόλουθος πάλι θα έρθει φοβισμένος, αλλά με στόχους και στρατηγική. Θέλει λοιπόν να έρθει με πολύ μεγάλη, πώς να το πω, με φαρφάρες, με πολύ, ε, σαν γιορτή ρε παιδί μου, να γιορτάσετε, σαν να το δείτε και να πεις βρε καλώς το βασιλιά, κατάλαβες, να τον θαυμάσεις αυτόν τον άνθρωπο. Δεν μπορεί να έρθει αυτός ή αυτή χωρίς να τους έχετε πάλι πολύ ψηλά. Εδώ εσείς λίγο έχετε χάσει λίγο την ενέργειά σας αυτή για αυτούς, δηλαδή λίγο έπεσαν στα μάτια σας και γι' αυτό το φοβάται αυτό το άτομο, αυτό το πράγμα από εσάς. Κάτι ξέρει εδώ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε, πάντως κάνει κάποια σχέδια, εκτός αν είναι και κάνει και στην πραγματικότητα η δουλειά αυτού του ανθρώπου είναι να σχεδιάζει οτιδήποτε. Πολύ γρήγορες, πραγματικά σου λέω οι κάρτες είναι ίδιες, θα τρελαθώ αλήθεια. Δες το τελευταίο live να δεις τα ίδιες κάρτες, με εκτός από μερικές εξαιρέσεις. Τώρα λοιπόν που θα πάμε σιγά σιγά στον 8ο μήνα, που είναι ο Αύγουστος, που είναι της φωτιάς ο μήνας, του λιονταριού, δηλαδή από τις 22 του μηνός και μετά, δείχνει πολύ γρήγορες εξελίξεις που θα σας αγχώσουν. Στα επαγγελματικά σας αρχικά, αλλά το άνοιγμα είπαμε είναι καθαρά ερωτικό, απλά το συνδυάζει γιατί είχατε οικονομικά προβλήματα μεταξύ σας, πολύ γρήγορες αλλαγές, ο άσος ξυφών, αλήθειες, επικοινωνίες με αλήθεια και πάρα πολύ γρήγορες, όταν λέμε γρήγορες επικοινωνίες, αυτό που είπα για τις 22 του μηνός δεν είναι μακριά, πιο γρήγορο δεν γίνεται να γίνει, ή έστω σε 8 μέρες από σήμερα. Κοντά εκεί, ναι, κοντά στις 22. Τέλος πάντων, καλά δεν θα γίνουν όλες οι επικοινωνίες αυτό το χρονικό διάστημα την ίδια μέρα σε όλους. Αυτό το χρονικό διάστημα απλά θα έχουμε πολλές επικοινωνίες. Τώρα θα σου πει την αλήθεια γιατί σε πρόδωσε. Ίσως και η πρώτη φορά που υποθεί αλήθεια. Επίσης θα σου πει τις ιδέες, τη στρατηγική που θα έχει για την δική σας περίπτωση. Αυτό που θα σου πει είναι ότι θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή και θα γίνουν οι αποκαλύψεις σε όλα, για όλα, θα σου αποκαλύψει τι έχει συμβεί, γιατί συνέβη αυτός ο βασιλιάς των ξυφών. Αυτό που μας έβγαλε είναι πάρα πολλά ξύφη, διδημοζυγός υδροχός, κρυός λέων τοξότης, όλα τα ζώδια βγήκαν έτσι, βγήκε και νερό, ο υδροχός παίζει πολύ, ο ζυγός παίζει πάρα πολύ, ο ταύρος επίσης, ο καρκίνος, τοξότης παίζει εδώ, όλα τα ζώδια παίζουν, κάτσε περίμενε, ο δίδυμος και ο υδροχός με το αστέρι. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάντα σε όλα τα ανοίγματα είπαμε είναι όλα τα ζώδια πιάνει. Κεντρική σου κάρτα λοιπόν είναι τα δύο ξύφη. Εδώ σύμφωνα με τις αποκαλύψεις που θα γίνουν θα πάρεις τις αποφάσεις, δηλαδή αυτές τις αλήθειες που θα σου πει το λόγο που σε πρόδωσε και δεν ξέρω αν συνάδει αυτός ο λόγος με αυτά που έχεις ακούσει εσύ ή με αυτά που έχεις περάσει, θα το βρεις ως μια καλή δικαιολογία για να ξαναδεχτείς αυτό το άτομο. Δεν ξέρω αν θα πιστέψεις την δικαιολογία. Ή τέλος πάντων αν πεις ότι εγώ δεν ξέρω αν αξίζει όλο αυτό που πέρασα για σένα, σε αυτό που μου λες. Τώρα αν με ρωτάς αν πει αλήθεια και τελικά αλήθεια θα πει, αλλά λίγο θα πονέσει αυτή η αλήθεια. Εδώ θα σας ρίξει κάποιες ευθύνες και εσάς. Ίσως ακούσετε πράγματα που δεν τα φαντάζεστε. Εμείς τώρα θα ρωτήσουμε βέβαια, αλλά πιο πολύ μου βγάζει αυτό ότι ίσως δεν τα ξέρετε όλα τα γεγονότα. Πέρα από αυτό όμως εγώ θα σου πω με τα 4 ξύφη ότι έπρεπε να γίνει αυτός ο χωρισμός. Θα πεις ρε Μαρία να πονέσουμε τόσο πολύ, ναι γιατί κάτι δεν πήγαινε καλά. Πάντα σου το λέω αυτό, κάτι δεν πήγαινε καλά. Γι' αυτό και έπρεπε να γίνει. Κάρμα. Τα 4 ξύφη μας μιλούν για έντονη ενέργεια κάρματος των γονιών σας. Δηλαδή μπορεί να πληρώνετε το κάρμα των γονιών σας, 4 ξύφη. Είναι ο οίκος του Θεού είναι εδώ επίσης. Εσείς λέει κουραζόσασταν τζάμπα, δηλαδή
κάνατε πράγματα για όλους και δεν παίρνατε καμία ανταμοιβή, που αυτό σημαίνει ότι δεν γεμίζατε τις μπαταρίες σας από ενέργεια, και έτσι αδειάσατε σιγά σιγά. Σκέψου μία μπαταρία να ξελιγώνεται, κλακ, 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 και να μην έχει άλλη, να μην τη φορτίζει κανείς. Αυτό το πράγμα που είχες πάθει, πού θα πήγαινε άλλο? Έφτασες στα 10 ξύφη, 10 ράβδι, οι χειρότερες κάρτες, τον αντέχεις, δεν άντεχες άλλο. Άρα έπρεπε να πάει ο κάθε κατεργάρι στον πάγκο του και να, πώς το λένε, βρε παιδί μου, να βρείτε τις αλήθειες σας, να ξεκαθαρίσουν όλα. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν με την τράπουλα, να δούμε τι θα γίνει πάνω στις κάρτες που βγήκανε. Λοιπόν, εσείς έχετε διλήμματα, είπαμε, γιατί δεν ξέρετε αν σας λέει αλήθεια αυτό το άτομο. Για να δούμε εδώ. Ναι, εσείς οριμάσατε πάρα πολύ και το άτομο που σας ενδιαφέρει ορίμασε πάρα πολύ, και υπάρχει μία γυναίκα, μπορεί να είναι η μαμά μεγάλης ηλικίας ή η γιαγιά ή μία θεία αυτού του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, που βοηθάει την κατάστασή σας. Στα 8 ξύφη, που είναι μία κάρτα αρκετά δύσκολη και δεν υπάρχει άνοιγμα σχεδόν που δεν βγαίνει, λέει ότι σας έφερε αυτή η κατάσταση σε πολύ μεγάλη ανασφάλεια και δεν μπορούσατε να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Ακριβώς, βλέπεις, σχεδόν η ίδια κάρτα είναι. Δηλαδή βάλατε τον εαυτό σας σε μία ανασφάλεια και δεν βρίσκατε τρόπους να ελευθερώσετε τη σκέψη σας ώστε να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Η προδοσία ήταν αμήλικτη, πολύ δυνατή. Θα τις κρατήσω και τις δύο τις κάρτες. Δηλαδή η προδοσία έγινε γιατί κάποιος σας έκλεψε την σχέση, και δεν ήταν κάποιος, ήταν πολλά άτομα εδώ, αλλά απέναντι σε αυτή την ιστορία εσείς θα πάρετε τώρα ένα δώρο. Επίσης μπορεί ένα παιδί να ήταν και η αιτία που χάλασε η σχέση σας, να μην σας ήθελε ένα παιδί, ή ένα παιδί να ήταν εμπόδιο, ή η ανοριμότητα αυτού του ανθρώπου. 6 πεντάκτηνα, έχουμε μία κατάσταση επιστροφής της απόλυτης αγάπης, της απόλυτης δέσμευσης εδώ. Καλά λέω εγώ, πηγαίνουμε προς πανσέλινο. Ναι, αυτό που σου είπα, ότι η σχέση σας είναι και καρμική, έχει καθαρίσει το κάρμα σας. Φέτος, θα το ξαναπώ και θα το λέω συνέχεια, το 2024 είναι μια χρονιά που θα παίξει πάρα πολύ τα καρμικά, ενεργειακά, τα ζευγάρια. Δηλαδή θα έρχονται άνθρωποι από το παρελθόν που ούτε καν μπορεί να τους θυμάστε τώρα, για να λύσετε τυχόν θέματα που έχετε μεταξύ σας, για να φύγει πολύ μεγάλο βάρος ενεργειακό από πάνω σας, ώστε να μπορέσει να έρθει και το τέλειο καρμικό σου τέρι. Που μιλάμε τώρα, με τα 4 ξύφη, εσείς πια αυτό που λέει εδώ είναι ότι από τα άσχημα νέα που έχετε πάρει από αυτόν τον άνθρωπο στο παρελθόν, σας πείραξε πάρα πολύ, η απογοήτευσή σας ήταν πάρα πολύ τεράστια. Αυτός όμως βλέπουμε ότι κάπου δεν το κάνει με ελαφριά την καρδιά, κάτι το προβλημάτιζε αλλά δεν ήξερε τι. Πάνω στο αστέρι δείχνει την θεραπεία που έπρεπε να κάνετε εσείς, και ακριβώς με την κάρτα του θανάτου λοιπόν να κλείσετε αυτόν τον πονεμένο κύκλο που μπορεί να κράτησε και 8 χρόνια για κάποιους, όχι μόνο με λάθος καρμικά τα τελευταία 8 χρόνια. Κάρτα αυτή όμως είναι η κάρτα του Σκορπιού που μας μιλάει για τον Φοίνικα και την αναγέννηση μιας καινούριας πύλης, μιας καινούριας σχέσης, της επανασύνδεσης, αλλά κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες. Το άτομο που μας ενδιαφέρει θέλει να έρθει νικητής, παρόλα τα λάθη που έχει κάνει, δείχνει να ξυπνάει τώρα από έναν λίθαργο, γιατί είχατε, λέει, ή μπήκαν λάθος καρμικά πρόσωπα στη ζωή σας, ή είχατε εσείς συναντηθεί σε λάθος χρόνο, δεν ήσασταν έτοιμοι
και ποτέ τα καρμικά ζευγάρια δεν είναι έτοιμα, έχουν πάντα εμπόδια για να ξεπεράσουν την ενέργεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε 3 πεντάκτηνα συνεργασία. Λοιπόν, σας ζητάει εδώ το σύμπαν να συνεργαστείτε γιατί αγαπιέστε. Και απλά εσείς τώρα δεν ξέρετε τι να κάνετε, γιατί στο παρελθόν τη συνεργασία που είχατε σας απογοήτευσε. Μπορεί κάποιοι να αναγκαστήκατε να πάτε ακόμη και στο εξωτερικό, σε άλλη χώρα, μέσα από αυτά τα λάθη που είχαν γίνει, και να σκέφτεστε να γυρίσετε πίσω τώρα, ή αυτός να έφυγε, το άλλο άτομο δηλαδή να έφυγε στο εξωτερικό με τις βλακίες που είχε κάνει, σαν κυνηγημένο. Έτσι λοιπόν τώρα σκέφτεστε πάρα πολύ αν θα συνεργαστείτε στο οικονομικό κομμάτι αρχικά, και κατά δεύτερον αν θα συνεργαστείτε και στα ερωτικά. Λοιπόν, με τον ακόλουθο του νερού έρχεται διστακτικά και σιγά σιγά πίσω αυτό το άτομο να σου δώσει την κούπα, ένα άτομο που δεν έχει καθόλου μα καθόλου εμπειρίες ερωτικές, ή αν έχει δεν τις ζούσε αυτές τις εμπειρίες όπως θα έπρεπε. Δεν ορίμασε ποτέ, γιατί μπορεί να είχε να κάνει με σχέσεις που δεν τον ορίμασαν ή δεν την ορίμασαν. Δεν σημαίνει και να είχα 10 άτομα ότι θα μπορούσαν αυτά τα 10 άτομα να με κάνουν εμένα να οριμάσω. Μπορεί να με βοηθούσαν οι καταστάσεις να οριμάσω, αλλά όχι οι άνθρωποι. Έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι δεν ορίμασε και δεν ορίμασε μέσα στα χρόνια, και τώρα ήρθε η ώρα να πάει σε ένα άλλο επίπεδο αυτή την κατάσταση, να σε δικαιώσει αρχικά, γιατί είπαμε ότι η τελευταία βγαίνει πολύ στα ανοίγματα ότι ήταν πολύ χειριστική απέναντί σας και ίσως σας μειώσανε πάρα πολύ λεκτικά. Ίσως και με επιθέσεις βίας πολύ ισχυρές. Μια τέτοια ενέργεια βλέπω εγώ εδώ. Λοιπόν, πάμε. 10 ράβδι, έχουμε έναν χωρισμό. Είπαμε που δεν αντέχετε το οικονομικό βάρος εδώ και θέλετε κάποιος να το μοιραστεί μαζί σας. Και εκεί λοιπόν που έχετε το βάρος, αρχίζει εδώ πέρα τώρα και μας λέει για μια απίστευτη τύχη επάνω σας, σαν να έρχονται κάποια χρήματα. Οι 10 ράβδοι μας μιλούν επίσης για ένα οικονομικό βάρος να ήρθε πάνω σας. Έχουμε μία κάρτα θανάτου εδώ πέρα. Μπορεί λοιπόν κάποιος να έφυγε από τη ζωή, όχι το ερωτικό σας, και να πάρετε μία κληρονομιά, και αυτή η κληρονομιά να έχει κάποια βάρη επάνω της η κληρονομιά, και να πρέπει να πληρώσετε κάποια χρήματα για να μεταφερθεί στα χέρια σας, αλλά μόλις θα το κάνετε αυτό θα γίνετε αρκετά πλούσιοι. Τώρα και αυτό ήταν λίγο άσχετο με τα ερωτικά, αλλά έχει μια σημασία για σας που σας αφορά αυτό. Λοιπόν, μία τύχη λοιπόν, ενώ ήσασταν μέχρι τώρα σε μια τρομερή δυσκολία για να καταφέρετε τα οικονομικά σας να τα φέρετε εις πέρας, επίσης δείχνει ότι θα κάνετε μία δουλειά μέσα από το σπίτι σας πάρα πολύ όμως, την οποία θα είναι σταθερά ανωδική και τη σχεδιάζετε τώρα το τελευταίο χρονικό διάστημα, από τον Μάιο περίπου που μας πέρασε, αρχίσατε να κάνετε κάποιο σχέδιο, τώρα τα βάζετε κάτω μέχρι να υλοποιηθεί όλη αυτή η κατάσταση. Δεν βιάζεστε τώρα, ενώ στο παρελθόν μπορεί να βιαζόσασταν κι εσείς. Στα ερωτικά τώρα λοιπόν και εσείς θα δώσετε μία αργή και σταθερή ενέργεια, δεν θα βιαστείτε, δεν θα πέσετε με τα μούτρα όπως κάνατε στο παρελθόν. Γιατί λέει ότι στο παρελθόν, λόγω ότι ήταν λάθος ο χρόνος, δεν ξέρω για ποιο λόγο δείχνει ότι είχατε πέσει με τα μούτρα σε αυτή τη σχέση και τα φάγατε κιόλας. Και επί τα μούτρα σας, και επίσης ούτε το άλλο άτομο ήταν όριμο για να μπει σε σχέση και είχε πει και πολλά ψέματα. Και μάλιστα ψέματα που δεν, λίγο κατά τη δική τους εκδοχή, αθώα ψέματα. Ότι δηλαδή από την πρώτη μέρα μπορεί να σας ζήτησε να μείνετε μαζί, να παντρευτείτε και όλα αυτά. Και εσείς να είπατε πω βρήκα τον άνθρωπο της ζωής μου. Και μετά να πνίγει και μέσα από κάποιες καταστάσεις και να μην μπορούσε να το διαχειριστεί. Γιατί είπαμε τα ξύφη μας βγάζει πνίξιμο. Έτσι. Ή μπορεί να είχε, γιατί ο βασιλιάς των ξυφών έχει και διαζύγιο πάνω του για τους περισσότερους. Δηλαδή μπορεί να ήταν παντρεμένος αυτό στο παρελθόν ή αυτή.
και να μην ήθελε αρχικά δεύτερο γάμο ή ακόμα και τρίτο θα τολμούσα να σου πω εδώ, και να είχε αφοσιωθεί στην καριέρα του και εσύ κάπως να πίεζες για το χρόνο να γίνουν πιο γρήγορα τα πράγματα, γιατί εσείς μπορεί να μην είχατε γάμο ή τέλος πάντων να σας έβγαζε μία ανασφάλεια αυτό το άτομο και να θέλετε να το παντρευτείτε για να τον δεσμεύσετε. Είναι αυτό που λέμε δεσμεύω το γαϊδαρό μου. Εδώ είναι λάθος αυτή η σκέψη. Εδώ μου δείχνει ότι αυτός κάπως αγχώθηκε. Λοιπόν, πάμε τώρα που μας λέει όμως σε γρήγορες επικοινωνίες μεταξύ σας τώρα σε εποχή λιονταριού που είπαμε από τις 22 Ιουλίου ως τις 22 Αυγούστου. Να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, θα κάνει μία κίνηση ως ακόλουθος, είπαμε, απέναντι από κάτω ήταν ο ακόλουθος νερού, ένα παιδί, ένα μωρό παιδί, αλλά τώρα θέλει, λέει, βλέπεις κρατάει το κουβαδάκι που μας λέει ότι θέλει να δουλέψει, θέλει να κάνει κινήσεις, σιγά σιγά θα έρθει με ένα ύφος εδώ, πολύ γλυκούλικο, θα σε κοιτάει στα μάτια αλλά με παραπονιάρικο βλέμμα. Όπως βλέπεις, άμα υπήρχαν προβλήματα από δύο αγόρια παιδιά του επίσης, αυτό δείχνει να αλλάζει και να παίρνετε ένα δώρο από αυτά τα παιδιά. Αν δεν είναι αυτό, τα παιδιά, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος, ναι, μπορεί να έρχεται ανώριμος, αλλά θέλει να οριμάσει μέσα από τη δική σας σχέση και μέσα από τις αλήθειες με τον άσο των Ξυφών. Απίστευτη τύχη και σε αυτό θα νιώσετε πολύ τυχεροί, όπως σου είπα, για τα παιδιά, ξαναλέω, ειδικά αν έχει δύο αγόρια. Μια απίστευτη τύχη, σύνδεση, δώρο που θα σας κάνει ένα παιδί ή και τα δύο παιδιά. Καινούργια αρχή λοιπόν, για να δούμε, με ξεκαθαρίσματα και τα κορίτσια εδώ θα γίνουν αποκαλύψεις στη ζωή τους, αποκαλύψεις στις οποίες θα βάλουν τα πράγματα σε μία σειρά. Βλέπεις, ο βασιλιάς Ξυφών φοράει και συνήθως στολή. Είναι σε υψηλόβαθμη θέση ή στρατιωτικός ή μαθηματικός, επίσης λόγιος, να βγάζει λόγους, να κάνει σεμινάρια, να ασχολείται με μαχαίρια, μάγειρας. Γενικά είναι ένας άνθρωπος όμως που δεν μένει στην αρχή της καριέρας, είναι της καριέρας αυτός ο άνθρωπος σε όποιο επάγγελμα και να κάνει. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι, αυτό που βλέπω εγώ είναι ανοριμότητα. Ξεκινήσαμε με μια πάρα πολύ μεγάλη ανοριμότητα αυτήν τη σχέση και τελικά βλέπουμε ότι στο τώρα οριμάζουν τα πράγματα μέσα από σχεδιασμό. Κάτι σου είπα που στο παρελθόν δεν υπήρχε. Μπήκατε σε μια σχέση χωρίς να σχεδιάζετε και όταν πήγατε να σχεδιάζατε πνίγηκε ένας από τους δυο σας ή και οι δυο σας. Τα κάνατε λίγο μαντάρα. Δηλαδή έτρεχε γρήγορα η σχέση χωρίς αγωνία. Επίσης βλέπουμε εδώ πέρα και από τους δυο σας να κρατηθεί αυτή η σχέση, ίσως και με το ζόρι, ένα πνίξιμο δηλαδή, και δεν ξέρω, μπορεί να πνιχτήκατε και εσείς και να κάνατε κάποιες αντιδράσεις εδώ. Δηλαδή εσείς να είστε στα ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, ζώδιο, οροσκόπο ή σελήνη. Καρκίνος επίσης, δηλαδή από τη μία να θέλετε οικογένεια και από την άλλη με τον αέρα να μην μπορείτε να τη στηρίξετε αν είσαστε ζώδιο του αέρα εσείς ή το άλλο άτομο. Δηλαδή μπορεί να είσαι ζυγός με καρκίνο παράδειγμα οροσκόπο. Καταλαβες, νερό με αέρα, πολύ έντονα και γη, τέλος πάντων. Λοιπόν, όλα είπαμε τα ζώδια παίζουν. Τώρα, τι έχουμε τώρα, μια συνάντηση με απίστευτη τύχη, απίστευτη τύχη. Εδώ ξεκαθαρίζει αυτός ο άνθρωπος στο μυαλό του και αρχίζει να γίνεται πιο δημιουργικό, γι' αυτό και αρχίζει και σχεδιάζει το γυρισμό της, ψάχνει να βρει τρόπους, έχει πονέσει πάρα πολύ για αυτόν τον χωρισμό σας, πάρα πολύ, πολύ μετανιωμένο είναι. Επίσης, τι άλλο θα σου πω, και θέλει, όχι και θέλει και θα δικαιωθείς εσύ. Βλέπεις, η δικαίωση έρχεται σε σένα, στα κορίτσια. Όχι και τα αγόρια που ακούτε δεν θα δικαιωθείτε, αλλά βλέπεις τώρα είναι κάτι που το περιμένεις εσύ πάρα πολύ. Και κάθεσαι, εδώ λέει κάτσε ήρεμος, ήρεμη και περίμενε τις εξελίξεις να κυλήσουν γρήγορα, ξαναλέω τώρα πια. Εδώ βλέπουμε μια γυναίκα που βοηθάει, μπορεί να είναι η μητέρα αυτού του ανθρώπου, να ήταν και
Επίσης, μια μητέρα στο παρελθόν μπορεί να ήταν και η αιτία που φυλάκισε το μυαλό αυτού του ανθρώπου. Να είχε μια κακοποιητική μητέρα και να την έχει επάνω του αυτό το άτομο, να μην είχε ελευθερωθεί ποτέ από αυτήν τη σχέση, να τη συντηρούσε μέχρι τώρα. Όμως τώρα και αυτή η γυναίκα δείχνει σαν να έχει πάρει τα μαθήματά της. Αν είχατε δηλαδή μια πεθερά η οποία δεν ήταν καλή με εσάς, είδε το κακό που προκάλεσε και στη σχέση και στο παιδί της και τα ξεκαθαρίζουν και μεταξύ τους. Άρα έχουμε, όπως είπα λίγο πριν, μια δικαίωση. Η δικαίωση έχει να κάνει με το ότι τώρα πια εσείς δεν θα δεχτείτε κάτι γρήγορο και ότι όταν θα έρθει θα πρέπει αυτό το άτομο να σου μιλήσει για σταθερότητα την οποία θα τηρήσει, κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν και εσείς είχατε δώσει ξανά και ξανά ευκαιρίες. Και εγώ κάπου εδώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμα, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτα το σημείο στο κουδουνάκι που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα το βράδυ. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα επαναλάβω ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Μέχρι 27 Ιουλίου δεν μαλώνουμε με κανέναν για κανέναν λόγο, είτε στα επαγγελματικά μας, είτε με τα παιδιά μας, είτε στα ερωτικά μας. Θα υπάρχει μια εμπόλεμη κατάσταση που θα σας προκαλούν για να μαλώσετε από το πουθενά. Αν θα το κάνετε αυτό δεν ξέρω την κατάληξη, ασχέτα με το τι έχει βγει στο άνοιγμα. Η κάθε περίπτωση ανθρώπου είναι μοναδική, αλλά υπάρχει μια γενικότερη ενέργεια πολλών νεύρων, κακών επικοινωνιών, μπερδεμένων επικοινωνιών, οπότε τα λόγια θα φέρουν λόγια χωρίς λόγο. Κατάλαβες, και θα έχετε μια αρκετά μεγάλη δυσκολία να το διορθώσετε μετά, γι' αυτό προσέχουμε, ξαναλέω, μέχρι τις 27 να μην μαλώσουμε. Θα έχουμε επανασυνδέσεις πάρα πολλές αυτό το χρονικό διάστημα και πολλούς χωρισμούς για αυτούς που είναι ήδη σε σχέση. Προσέξτε λοιπόν, να είστε ήρεμοι, να ζείτε τη στιγμή, να δυναμώνετε από μέσα σας σε κάθε εξωτερικό κίνδυνο και παράγοντα που δεν αφορά εσάς αλλά μπλέκονται χωρίς να θέλετε στη ζωή σας, για τις σχέσεις σας, τα οικονομικά σας και όλα αυτά. Εγώ συνιστώ προσοχή, ηρεμία, ψυχραιμία για όλους και προς όλους το λέω και σας εύχομαι τα καλύτερα, να προσέχετε, να είστε καλά.